Ερωτήσεις από το κοινό, παρακαλώ. Από το ακροατήριο ερωτήσεις, κύριος Φτωχός. Ένα μικρό σχολιάκι και μετά μια ερώτηση. Φαίνεται ότι παίζει μεγάλο ρόλο η κένωση της κίστης αμέσως μετά τη σεξουαλική επαφή. Δηλαδή, καλό είναι ποιοι η κοπελιά. Είναι γνωστές αυτές οι εμπειρίες από το λεγόμενο honeymoon cystitis. Ένα ποτό, ένα χυμό, κάτι, τέλος πάντων σε μια ποσότητα και να ουρήσει, να μην βαρεθεί, να μην κοιμηθεί στην θερμή αγκάλι του συντρόφου και σηκωθεί την άλλη μέρα. Το θέμα του γιαουρτιού. Δεν θα συμφωνούσα με αυτό που λέτε, σύμφωνα με αυτά που είπα. Και εγώ αυτό πίστευα. Ναι. Με κίτρινα γράμματα είχα βάλει κάτω-κάτω ότι αυτό βασικά ήταν μια δικιά μας ιδεοληψία από μελέτες. Δεν απέδειχτη κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Το δεύτερο που είπατε για το γιαούρτι, επειδή έτυχε να ακούσω αυτή την οδηγία από κάποιον καθηγητή αρκετά χρόνια πίσω, ίσως 15 χρόνια, συνάδελφο, ο οποίος μας θεώρησε εμάς τους Έλληνες τυχερούς, γιατί έχουμε δύο δώρα της φύσης. Το ένα είναι το γιαούρτι, αλλά αυτό με την πέτσα, δηλαδή ναι, πρόβιο. Έχει μέσα το γαλακτοβάκελο. Ακριβώς. Να μην έχει υποστεί την αυτή, ή βέβαια γελατινό. Και επίσης η χρήση χαμομηλιού, διαλυμάτων για πλύση απ' έξω. Αυτό δεν το ξέρω. Και τέλος την ερώτηση. Εάν έρθει μια κυρία νεαρά, 30 ετών, η οποία έχει δεύτερο επεισόδιο κυστήτιδες μέσα σε 20 ημέρες, πήρε μια αγωγή, δεν θυμάται τι. Και παράλληλα μας λέει ότι είναι και 3 μηνών έγκυος. Θα είχατε κάποιον ενδιασμό για αυτό το σχήμα, ένα από τα σχήματα αυτά, ή θα εφαρμόζετε το ίδιο? Καταρχάς, όταν είναι δεύτερη κρίση στις 20 ημέρες, είναι πολύ πιθανό να συμβεί. Η πιθανότητα είναι τουλάχιστον 20% να σου ξανακάνει υποτροπή. Θα την αντιμετώπιζα πάρα πολύ συντηρητικά. Θεωρητικά, είπαμε ότι μπορεί να περάσει και μόνη της, πιθανώς μόνο με πολύ νερό. Αλλά αν χρειαζόταν να δώσω κάτι, θα δίνω κάποιο φάρμακο που δεν είναι τοξικό, έτσι. Δεν θα την έβαζε τίποτα από αυτά, προφανώς. Δεν θα έμεινε στην κατηγορία των υποτροπίζων. Ναι, έχω τρία διαφορετικά θέματα. Το ένα είναι με τις εμμηνοπαθειακές γυναίκες, οι οποίες, όπως είπατε και εσείς, μπορούμε πολύ κάλλιστα να τους δώσουμε αγωγή για κολπική ατροφία. Το πρόβλημα είναι ότι πρόσφατα, έχει αποσυρθεί το πρεμαρίν, η αλυφή. Έκτοτε ψάχνουμε συνέχεια να βρούμε και δίνουμε εστροτζέλ, το οποίο πρέπει να το βάλεις σε άλλο σημείο. Δηλαδή, πλέον δεν υπάρχει κάτι... Υπάρχει. Να μας πείτε, ναι. Υπάρχει, γιατί και εμείς είχαμε το ίδιο πρόβλημα. Μάλιστα. Υπάρχει αυτό το ιστραδιόλ, το ρεγκού, όπως λέγεται, που είναι χαπάκι που μπαίνει στον κόλπο με ένα. Μα το σημειώσουμε, γιατί δεν το γνωρίζω. Το βατζιφέμ. Ναι, υπάρχει και είναι μάλιστα και πιο καλό ουσιαστικά από το πρεμαρίν. Βατζιφέμ, ναι. Το δεύτερο θέμα είναι για τις προεμινοπαυσιακές, τις νεαρές κοπέλες. Όπως γνωρίζετε, βασικά πάνε πρώτα στο γυναικολόγο τους, διότι αυτόν εμπιστεύονται για όλα και μετά έρχονται στον ουρολόγο. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχει μια διαρκής, ας πούμε, σύγκρουση, διότι εμείς πιστεύουμε, όπως λέτε και εσείς, στην καλλιέργεια κολπικού υγρού, που δεν το κάνουν, ή σου λένε έκανε τεστ ΠΑΠ και δεν βρίσκω τίποτα, άρα γιατί να προχωρήσω στην καλλιέργεια κολπικού υγρού. Όπως επίσης, ένα άλλο που θέλω να μου πείτε, τι κάνετε εσείς όταν σας έρχεται μια γυναίκα, κυρίως ηλικιωμένη, η οποία χωρίς να έχει κανένα σύμπτωμα, πάει και κάνει μια εξέταση στο μικροβιολόγο, επειδή θέλει να κάνει εξετάσεις και της λέει έχεις μερικά πυροσφαίρια, κάνει καλλιέργεια και βγαίνει μια καλλιέργεια με πάνω από 10 στην Πέμπτη. Χωρίς συμπτώματα τελείως, την ξαναστέλνει σε άλλο εργαστήριο και ή θα σου βγάλει το ίδιο ή θα σου βγάλει κάτι άλλο. Δηλαδή αυτό πληθαίνει μεταξύ του πληθυσμού των γερασκόντων, έτσι. Καταρχάς, το άλλο που είπατε για τους γυναικολόγους, δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Πάνε στους γυναικολόγους, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα και μάλιστα μας έρχονται μετά αφού έχουν πάρει διάφορες θεραπείες. Όσον αφορά, μόνο ενημέρωση μπορούμε να κάνουμε. Όσον αφορά το θέμα αυτό, προφανώς μιλάμε για συμπτωματική μικροβιουρία. Εκεί πάλι δεν θα δώσουμε τίποτα. Νομίζω είναι κλασικό αυτό και δεν πρέπει να παρασυρθούμε. Βέβαια, αυτές οι πιο πολλές φορές έχουν πάει σε παθολόγους ή σε γυναικολόγους και έχουν φάει την αντιβίωση της ζωής τους. Το κλασικό είναι ότι η ασυμπτωματική μικροβίρωση δεν αντιμετωπίζεται, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι, δεν πάσει ένα μεγάλο ποσοστό των ηλικιωμένων γυναικών από αυτό. Και σε ειδικές κατηγορίες ασθενών, δηλαδή υψηλού κινδύνου, διαβητικούς και όλα αυτά τα πράγματα, θεωρητικά εκεί μπορεί να δώσει χημειοπροφύλαξη. Αλλιώς δεν κάνουμε τίποτα. Απλώς τις πείθουμε, γιατί θα πάνε αλλού και θα τους πούνε. Λέω, με κάλυψε ο κ. Κονδύλης όσον αφορά την πρώτη ερώτηση που είχα για το πρεμαρίν, γιατί δεν ήξερα τι κυκλοφορεί. Υπάρχει ένα άλλο σκεύασμα που δεν μπορώ να το θυμηθώ. Έχω κολλήσει αυτή τη στιγμή. Το οποίο υποτίθεται ότι διεγείρει την ανοσία, όχι το ουροβαξόν, το εμβόλιο. Ναι. Πολυμότ, μπράβο. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ στη ζωή μου. Ούτε εγώ. Έρχονται κάθε τόσο, μου λένε. Έχουμε καμιά δεν αναφορά το, έτσι. Ούτε εγώ το έχω χρησιμοποιήσει, ούτε έχω βρει κάτι ιδιαίτερο για αυτό το φάρμακο. Μάλιστα, αυτό το πολυμότ παλιότερα ήταν και εκτός
λίστας, δηλαδή είχαν θεωρηθεί ότι είναι τα φάρμακα που δεν προσφέρουν κάτι ιδιαίτερο. Δεν έχω δει κάτι σοβαρό να υπάρχει. Και θα μου επιτρέψετε, κύριε Στονιστά, ένα μικρό σχόλιο σε αυτή την ιστορία. Νομίζω πως αξίζει τον κόπο να ασχοληθούμε λίγο παραπάνω με την σεξουαλική ζωή της γυναίκας σε αυτή την ιστορία. Και βέβαια δεν έχουμε τη δυνατότητα να ρωτήσουμε αυτά τα πράγματα που θα πω. Τουλάχιστον εκείνο το οποίο ακολουθώ εγώ είναι την ιστορία. Θα σας τα πω, δεν ξέρω το τι κάνετε, δεν με ενδιαφέρει το τι κάνετε. Βρίσκω τέλος πάντων διάφορους τρόπους για να μην την θίξω. Ουσιαστικά είναι το ένα πράγμα σε σχέση με τον προκτικό, με το προκτικό σεξ και την εναλλαγή κολπικού προκτικού σεξ. Τη χρήση του δακτύλου είτε από την ίδια είτε από τον σύντροφό της για αυτή την ιστορία που έχει σημασία. Και όσον αφορά την γένωση της κίστης, πάλι έτσι εμπειρισμός. Θα με κατηγορήσει ο κ. Χατζηχρήστος, τώρα δεν πειράζει. Εμπειρισμός αυτή την ιστορία εντελώς. Εγώ τους λέω ότι, κοίταξε να δεις, πριν από την επαφή πήγαινε να αδειάσεις την κίστη. Ακριβώς για να έχει περιοριστεί η επαφή του τυχώματος της κίστεως με όλα τα υπόλοιπα, αλλά κυρίως να έχει επιμηκυνθεί η ουρήθρα σημαντικά σε αυτή την ιστορία, που είναι ο φυσικός μηχανισμός άμυνας. Και πολύ λιγότερο την ιστορία, το τι θα κάνει μετά. Μετά, αν μπορεί να περάσει έστω και λίγα ώρα, εντάξει, είναι σαν μια. Αλλά από εμπειρισμό σε αυτή την κατάσταση. Και έχω βρει αυτόν τον τρόπο της ανακοίνωσης, ας το πούμε έτσι, στη γυναίκα, ότι για να μην προσβληθεί ή οτιδήποτε άλλο, είναι να αισθανθεί άσχημα με τον γιατρό της. Συμφωνώ απόλυτα και στα δύο, 100%. Με βγάλατε τη δύσκολη θέση, είπατε εσείς, τα δύσκολα για τη σεξουαλική ζωή. Και δεύτερον, εγώ παρόλο που είχα βρει αυτό το πράγμα, εξακολουθώ και το λέω αυτό στις γυναίκες για πριν την. Γιατί μου φαίνεται αρκετά λογικό. Όχι μόνο για τη μίμηση, αλλά υπάρχουν κάποιος φόρτος μικροβίων πιθανώς εκείνη τη στιγμή. Γιατί να μην το πετάξουμε προς τα έξω και να ξεκινήσουμε χωρίς φόρτο μικροβίων. Παρ' όλα αυτά. Εγώ λέω ακόμα να πίνουν νερό αφού διαστηγήσει για να μπορούν να ουρήσουν μετά το σεξ. Μα αυτό λέμε το πρακτικό. Σας είπα ότι η evidence-based medicine λέει ότι δεν ισχύει, ότι είναι η ιδιοληψία μας. Και εγώ λέω ότι αυτή την ιδιοληψία την έχω και εγώ και την κάνω. Τι λέει και ο κύριος Μητρόπουλος το ίδιο. Μου φαίνεται λογικό, αλλά δεν έχει τεκμηριωθεί, καταλάβατε. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Κύριε Θανασόπουλε, μια ερώτηση. Ένα μικρό σχόλιο. Αντώνη Ασπιώτης από Κέρκυρα. Όσον αφορά τη σημασία του περιχογραφήματος στην κυστίτιδα, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να γίνεται. Θα μας βοηθήσει πολύ εύκολα να ανακαλύψουμε κάποιες ανατομικές ανομαλίες που υπάρχουν. Θα μας βοηθήσει να καλύψουμε κάποιες διαταραχές ενδεχομένως με μεγάλο υπόλοιμα όρων. Μην ξεχνάτε ότι έχουν και νέες γυναίκες με σκλήνηση κατά πλάκας παραδείγματος χάρη, όπως και μια λιθίαση. Στη δε επιπλεγμένη ουρολίμωξη, θεωρώ ότι επιβάλλεται να γίνεται. Εννοείται σε πρώτη κρίση. Ναι. Δεν τεκμαίρεται αυτό από κάπου γενικά από την βιβλιογραφία. Η βασική αρχή είναι ότι όχι, δεν κάνουμε στην πρώτη. Αν όμως είναι επαναλαμβανόμενες, στα πλαίσια της διερεύνησης γίνεται για να βρούμε αυτό το 5% που μπορεί να έχει κάτι από αυτά που λέτε. Πόσες φορές έχουμε δει ένα κοράλι. Δεν διαφωνώ σε αυτό που λέτε, αλλά σας ξαναλέω, όχι με την πρώτη κρίση. Δηλαδή εκεί παίζει το παιχνίδι. Προφανώς μπορεί να μπαίνουν τα οικονομικά στοιχεία. Και επειδή το πιθανότερο είναι, σας είπα, είναι μετά από υποτροπιάζουσες κυστίτιδες, σε ένα 5% θα βρεις κάτι. Πολύ περισσότερο στην πρώτη κρίση που σου έρχεται. Επειδή είναι δηλαδή μικρή η πιθανότητα, γι' αυτό δεν συνιστάται με την πρώτη κρίση. Αυτό εννοώ, έτσι. Δεν φύγαμε. Κύριε Θανασόπουλε, μία τελευταία ερώτηση. Τη δικαιούμαι. Παίρνετε λεπτομερές ιστορικό σεξουαλικό για τις γυναίκες. Εξαιρετικά. Οφείλω να ομολογήσω ότι αισθάνομαι άβολα, αλλά όλα και αυτά που είπε ο κ. Μητρόπουλος, όλα προσπαθώ και τα λέω γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμένα κάποιες γνωστές πελάτησες, φίλες ιερόδουλες, με έχουν ανοίξει τα μάτια επιστημονικά. Ήρθαν και μου είπαν ότι από τον καιρό που χρησιμοποιούν αληθή αλόη στην επαφή. Ναι, μου τα ανοίξαν. Όχι. Επιμένουν. Λοιπόν, επιμένουν ότι για επαγγελματικούς λόγους από τον καιρό που χρησιμοποιούν αληθή αλόης κατά την επαφή έχουν ελαχιστοποιηθεί οι ουρολιμώξεις. Και γι' αυτό τώρα και εγώ φανατικά ρωτάω αν καθ' όλη τη διάρκεια της επαφής είναι υγρός ο κόλπος. Ευχαριστώ.